Τριτοκοσμική Κολομβία ή μήπως όχι? Μήπως όχι, θα έλεγα εγώ καλύτερα. Γιατί το λες αυτό? Γιατί δεν ισχύει, ρε παιδιά. Κοιτάξτε εδώ πέρα, αυτό εδώ σου φαίνεται τριτοκοσμικό. Ο λόγος που χαρακτηρίζονται όλα αυτά τα μέρη τριτοκοσμικά είναι η ανισότητα, κατά κύριο λόγο. Δηλαδή είναι το γεγονός ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βγάζουν πολύ λιγότερα χρήματα, ενώ ταυτόχρονα κάποιοι άλλοι βγάζουν 10, 20, 30, 40, 50 φορές παραπάνω. Έτσι υπάρχει μια τεράστια, ας πούμε, ψαλίδα μεταξύ αυτών των ανθρώπων που ζουν σε κάποια μέρη που εδώ δεν αποκαλούνται φαβέλες, αλλά εμείς στην Ελλάδα θα το αποκαλούσαμε φαβέλες. Εδώ μπορεί να το αποκαλούσαν κομμούνα, για παράδειγμα. Και υπάρχουν ταυτόχρονα κάποια μέρη όπου κάποιοι τρώνε με χρυσά κουτάλια. Δεν υπάρχει όρο τριτοκοσμική χώρα να πούμε, πλέον δεν χρησιμοποιείται. Εντάξει, αλλά καταλαβαίνουμε τι εννοεί κάποιος όταν λέει τριτοκοσμική χώρα, παρόλο που είναι άσχημος όρος και Γιατί είναι άσχημος? Γιατί θεωρείται κατά μία έννοια ότι υπάρχουν κλάσεις, δεν ξέρω, πρώτη, δεύτερη, τρίτη κατηγορία, ας πούμε, και κάποιες χώρες είναι τρίτο-τέταρτες. Αναπτυγμένη και μη αναπτυγμένη, Ναι, αναπτυσσόμενη χώρα. Ναι. Εντάξει, τώρα κανείς δεν πρόκειται να θυχτεί και να παρεξηγηθεί, έτσι. Ως τουρίστας, τι βλέπεις? Ανάλογα που θα πας, αλλά αν πας στα τουριστικά μέρη, σίγουρα βλέπεις πολύ πλούτο. Σίγουρα βλέπεις εδώ πέρα αυτά τα κτίρια, για παράδειγμα, που ανέφερες προηγουμένως, είναι δείγμα, ένδειξη πλούτου. Κανένας δεν πάει να χτίσει 20 ορόφους κτίριο, 30 ορόφους κτίριο με πισίνα στην ταράτσα, με ασφάλεια κάτω, security, να κάνουν επέκταση, προέκταση εδώ πέρα της παραλίας. Μια τεχνητή προέκταση να τη χτίσουν εδώ πέρα, να φεύγουν καθημερινά σκάφη που σε πηγαίνουν απέναντι στα νησάκια, γεμάτος ο τόπος. Βλέπεις ότι υπάρχει χρήμα εδώ πέρα. Απλώς το θέμα είναι πώς το κατανέμουν, πώς γίνεται αυτή η, ας πούμε, κατανομή πλούτου μέσα στη χώρα, και αυτό δημιουργεί τεράστια προβλήματα και τεράστια ανισότητα. Σίγουρα υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα εδώ πέρα, πιο έντονο και από όλες τις χώρες της Ευρώπης, πιο έντονο από την Ελλάδα όσον αφορά τη διαφθορά και την ανισότητα. Αλλά ταυτόχρονα, ναι, αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν χρήματα, υπάρχει πολύς πλούτος, απλώς είναι στα χέρια των λίγων. Καλύτερα να είμαστε όλοι φτωχοί, λες? Δηλαδή, από το να υπάρχει ανισότητα, τι είναι καλύτερο, να είμαστε όλοι φτωχοί ή να υπάρχει αυτή η ανισότητα? Δηλαδή, είναι καλύτερο να είναι μερικοί πλούσιοι και μερικοί φτωχοί ή να είμαστε όλοι φτωχοί? Ανάμεσα στα δύο σενάρια τώρα λέμε. Άμα δεν μπορούμε να είμαστε όλοι πλούσιοι, δηλαδή, καλύτερα να είναι μισή φτωχοί και μισή πλούσιοι ή όλοι φτωχοί? Είναι πολύ δύσκολο. Δεν θα πω σε αυτό το